τα Παναθέναγια. Ανατέταρα έτε γίγνεται τα μέγαλα Παναθέναγια, εν χωισαγών πάιδων τε καγιαγενέγιον καγιανδρών. Αγωνίτσονται δε χωημέν πάιδες ου πλέον χεκαιδεκά ετών, χοι αγένεγιοι μέχρι τον 20, χοιδάντρες πλέον τον 20. Τούτοις δε χοιαγώνες εισι στάδιον, πεντάθλον, πάλε, πυγμαίε, πανκράτιον, διάουλος, χίπιος, τε καϊχοπλίτες. Το δε πεντάθλον πέντε αγώνας περιέχει χάλμα, δρόμον, δίσκον, άκοντα, καϊπάλεν. Έστι δε καί χιπικός αγών. Μετά δε των αγώνων, χοϊπυρριχιστάι πύρριχεν χορεύουσιν εν χοπλόις. Πάγιοντες τας ασπίδας τοις ξύφεσιν, λαμπαδεδρομία δε καγιέστην. Εν γενικά, χωστίχος χωσαφικνέιται πρώτος προς το τέρμα, εχον λαμπάδα φλέγουσαν. Μετά δε τεν λαμπαδεδομίαν, πανηχής εστιν, καί χορόι καγιοδάι. Τε δε χυστεράγια γενέρα εστιν πομπέ, εν γε προσφέρουσι τε Αθένε των πέπλων, χως άγεται κατά τας χοδούς των Αθένων επί τεν Ακρόπολην. Μετά δε ταύτα εστιν εστίασις των Αθενάιων, καί ναυτικός αγών εν το Πεϊραγιέι.